Θα ξεκινήσουμε τη γιορτή με το μήνυμα του Υπουργείου Παιδείας για τον εορτασμό της επετείου της 25ης Μαρτίου. Είναι σημαντικό να ξαναδιαβάσουμε τα κείμενα των λογοτεχνών μας που αναφέρονται στην Επανάσταση του 1821. Να ψηραφίσουμε μέσα σε αυτά όχι μόνο την γενναιότητα των ηρώων, αλλά την τόσο έντονη θέληση των ανδρών και των γυναικών της καθημερινότητας για μια ζωή με αξιοπρέπεια και ελευθερία. Σε στάση προσευχής, τραγουδούμε γνωρίζουμε μαζί, είναι η προσευχή που πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί σήμερα. Χωρίς να μιλάμε, παιδιά μου. Καλημέρα σας. Πρωτού ξεκινήσει η γιορτή μας, θα θέλαμε να σας πούμε κάποια αξιοσημείωτα κομμάτια της προσπάθειάς μας. Πρώτα απ' όλα θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την παρουσία της κυρίας Σταυρούλας Βλάχου και τη χοροδία, που είναι ένα πολύ όμορφο κομμάτι της γιορτής. Επίσης, θέλουμε να τονίσουμε πως εδώ και 2 μήνες κάνουμε προετοιμασία και πάνω απ' όλα θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την κυρία Μάρκου. Επομένως, ελπίζουμε να σας αρέσει αυτή η προσπάθειά μας και να περάσουμε καλά. 25η Μαρτίου, ημέρα διπλής χαράς για τους Έλληνες. Ο Ευαγγελισμός του Θεοτόκου και η Ελληνική Επανάσταση είναι τα 2 μεγάλα γεγονότα που σημαδεύουν τη μέρα αυτή και αποτελούν ένα βαθύτατο συμβολισμό της έννοιας ελευθερία. Αυτοί που αντιτάχθηκαν στις επιθέσεις των επιδρομέων και κατάφεραν να σταθούν στα πόδια τους, ακολούθησαν μια εσωτερική φωνή Ευαγγελισμού και στηρίχθηκαν πάνω σε μια ηθική και πνευματική ελευθερία. Στην ελευθερία η οποία είναι πνοή του Θεού μέσα στον άνθρωπο. Γιορτάζουμε λοιπόν καταρχήν το γεγονός του Ευαγγελισμού της Παναγιάς από τον Αρχάγγελο Γαβρίλη. Την αναγγελία ότι ο Θεός σπλαχνίστηκε το ανθρώπινο γένος, επιλέγοντας την Παρθένο Μαρία να γίνει γέφυρα μεταξύ γης και ουρανού, για να έρθει στον κόσμο ο σωτήρας λυτρωτής. Όμως η συγκεκριμένη μέρα έχει και εθνικό χαρακτήρα, αφού μας παραπέμπει στους απελευθερωτικούς αγώνες των Ελλήνων εναντίον των κατακτητών Τούρκων. Το ποίημα του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη, Ελληνισμός, Ευαγγελισμός, θα παγγείλει η μαθήτρια Στανασιώτη Νάγια. Μια θα λύγει ο ουρανός, τα σύννεφα μεριάζουν, οι κόσμοι μείνανε βουβοί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφτη, ακούγονται ψαλμοί και μελωδία, πετάει ένα άστρο, σταματά εμπρός στη Μαρία.
Χαίρε της λέει, αϊπάρθενε, ευλογημένη χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σέ. Χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασαν χρόνοι πολλοί. Μια μέρα σαν εκείνη, αστράπτη πάλι ο ουρανός. Στην έρμη της συγκλίνη, λησμονημένη, ολάρθανη, χλωμίτα πελπισμένη. Μια κόρη πάντα τύχεται, στενάζει ρισωμένη. Τα σίδερα είναι ατάραχα, σκοτάδι ολοκυρά της. Οι καταφρόνια, η δυστυχιά, στέκουν τα κόκαλά της. Τρέμει με μια στη φυλακή και διάπλατη η θηρίδα. Φεύγει και αφήνει και περνάει ένα άστρο, μια ναχτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, διπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα, ταράζου, μη φοβού. Χαίρε Παρθένε, χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σέ. Ελάς Ανάστα, χαίρε. Οι τείχοι ευθύς οριάζονται. Η μαύρη πεθαμένη νιώθει τα πόδια φτερωτά. Στη μέση της δεμένη χτυπάει σπάθα φοβερή. Το κάθε πάτημά της ανοίγει μνήμα χόρταγκος. Ρωτά για τα παιδιά της. Κανείς δεν αποκρίνεται. Βγαίνει, πετά στα όρη. Λιώνουν τα χιόνια, όσε διαβεί, όσε περάσει η κόρη. Ξυπνάτε εσείς που κοίτεστε, ξυπνάτε όσοι κοιμάστε. Το θάνατο όσοι εγέρχεται, τώρα ζωή χορτάστε. Οι χρόνοι φεύγουνε, πετούν και πάντα εκείνη η μέρα είναι γραμμένο εκεί ψηλά να λάβει στον ευθέρα. Μ' όλα τα κάλλη του ουρανού στολίζεται όλη η φύση με 1000 μίλια λούλουδα για να τη χαιρετήσει. Γιορτάστε την, γιορτάστε την, καθώς σας μεταλάβει από τη χάρη του Θεού. Εσείς οι σκλάβοι, όσοι τη δάφνη στην καρδιά να φέρετε φοβάστε, αφορεσμένοι να είστε.
εκπροσώπων τότε ελληνικού λαού. Και όπως έγραψε και ο Κοραής, του αθώου η έκκληση στάχτη. Τόνωσε ακόμα περισσότερο την ορμή των Ελλήνων για την αποτίμηση του τουρκικού ζυγού. Χαρακτηριστικά είναι τα αποσπάσματα στον Θούριο που θα τραγουδήσει η χοροδία μας. Πρέπει, αν θέλεις πραγματικά τη λευτεριά, να το δείξεις με έργα και με απόφαση. Άρχισες πάλι τις φιλοσοφίες σου. Με ποια απόφαση να δείξει ο Ραγιάς πως θέλει τη λευτεριά του? Με την απόφαση του θανάτου. Αποφάσεις να πεθάνεις για τη λευτεριά. Από εκείνη τη στιγμή είσαι κιόλας ελεύθερος. Καλώς εσύ. Στοχάζεσαι πως είναι εύκολο να αποφασίσει ένας άνθρωπος να πεθάνει. Η ζωή είναι γλυκιά. Χωρίς ελευθερία είναι φαρμάκι. Και με τι τρόπο λες πως μπορούμε να μπάσουμε στη ψυχή του Ραγιάδου την απόφαση του θανάτου? Αυτό ψάχνω να πω. Και δεν βρήκες τίποτα. Όλοι τους είναι κατωμένοι στη ζωή. Σαν τις πεταλίδες στο βάθο. Άιντε ξεκόλα. Κάτι έχει φέξει μέσα στο μυαλό μου. Μα δεν ξέρω πώς να το πω και πώς να το φτιάξω. Ξεκινάω από μια ιδέα. Όλοι πιστεύουν σε Θεό. Τι λέτε, έτσι δεν είναι? Αν μπορούσε κανένα να του θέσει μόνο το φρικτό μπροστά στον παντοδύναμο. Μπράβο σου, Φα. Αυτό είναι μια ιδέα. Να τους ορκίσουμε στο ύψιστο πως θα δώσουν τη ζωή τους, το γιο τους και το αίμα τους, την ελευθεριά του γένους. Εσύ που είσαι πιο γραμματισμένος από τους τρεις μας το καλό. Μπορείς να γράψεις ένα νόμο? Αυτός ο όγκος θα λέει ότι εμφανιζόμαστε σαν τίμιοι άνθρωποι, πως όλες μας οι σκέψεις και όλα τα έργα μας δεν έχουν άλλο σκοπό παρά τη ελευθεριά της ταλέπορης πατρίδας μας. Ορκίζομαι είσαι ο ιερέα πατρίς, ορκίζομαι στα πολυχρονίου σου βασάνου σου, ορκίζομαι στα πικρά δάκρυα,
τα οποία τόσους αιώνας έχησαν τα ταλέπορα τέκνα σου. Εις τα ίδια μου δάκρυα, χεινόμενα, εις τα αυτή τη στιγμή και στη μέρους ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εις σε. Εις το εξής, εσύ θέλεις είσαι η αιτία και σκοπός των διαλογισμών μου. Το όνομά σου, οδηγός των πράξεών μου. Και ευτυχία σου, για τα αμοιβή το κόπο μου. Και τώρα, αδέρφια, ας αγκαλιαστούμε και ας φιληθούμε. Γιατί εκεί πήραμε την απόφαση να πεθάνουμε για την πατρίδα, δεν είμαστε πια άλλοι. Είμαστε ελεύθεροι. Ελευθερία ή θάνατος! Τραγούδια με τη χοροδία μας, περήφανοι όλοι. Στις 22 Φεβρουαρίου του 1821, ο Αλέξανδρος Κυψηλάδης περνά το φρούτο. Η Επανάσταση αρχίζει. Η Ελλάδα έπιασε άπαξ τα όπλα για να αποτινάξει το βαρύ σιγό του Καλβάρι και ατενίζουσα εις το μόνο νικητήρα νόμο των Ορθοδόξων, των Τίμιων Σταυρών, κράτου μεγαλοφόρος. Ζήτω η ελευθερία, μάχου υπερπίστεως και πατρίδας. Με τα λόγια αυτά, ο Αλέξανδρος Κυψηλάδης θεσπικόβει τους Έλληνες στην επαναστατική. Thank you.
που τίποτε δεν μας απόμεινε. Οι εκκλησίες μας έγιναν τζαμιά και απόρρια των Τούρκων. Κανένας δεν μπορεί να πει πως έχει τίποτε δικό του. Οι φαμίλιες μας και τα παιδιά μας είναι στα χέρια και στη διάκριση των κατακτητών. Δεν πρέπει να σταυρώνουμε τα χέρια και να τηρούμε τον ουρανό. Ο Θεός μας έδωσε χέρια, γνώση και νου. Ας ρωτήσουμε την καρδιά μας και ό,τι μας πει, ας το κάνουμε γρήγορα πράξη. Ας είμαστε αδέρφια βέβαιοι πως ο Χριστός μας ο πολύ αγαπημένος θα βάλει το χέρι πάνω. Ό,τι κάνουμε πρέπει να το κάνουμε μια ώρα αρχίτερα. Στάματα αδέρφια! Ή να ξεσκλαβωθούμε ή όλοι να πεθάνουμε. Ο αγαπητός σας, ο Οδυσσέας Ανδρούσος. Από τον Απρίλιο του 1821 είχαν υψώσει την επαναστατική σημαία. Στον ναυτικό αγώνα συμμετείχαν κυρίως οι Σπέτσες, η Ύδρα και τα Ψαρά. Στη Σάμο επικράτησε απόλυτα η εξέλιξη και το νησί μαζί με τα Ψαρά αποτελούσε προχωρημένη βάση για τις ναυτικές επιχειρήσεις στο Αιγαίο. Αντίθετα στοιχείο, η επανάσταση είχε άδοξο τέλος. Ακαπουζάν, Πασάς Καράλης, βομβάρδισε με ισχυρό στόλο την πρωτεύουσα του νησιού και ο στρατός που βουλβάστηκε έδειξε την εξέλιξη στο έργο. Απάντησε στην καταστροφή της Χίου. Δόθηκε από τον Κωνσταντίνο Κανάρη, που πυρπόλησε την κατακτήρα του τουρκικού στόλου στο λιμάνι της Χίου. Λίγες μέρες αργότερα μετά την καταστροφή. Θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια σε θεατρική διασκευή το γνωστό ποίημα Ματρόβιο του σπετσιώτη ποιητή Γεωργίου Στρατίδη. Το ποίημα αναφέρεται στους ναυτικούς αγώνες κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης και στην ξεχωριστή μορφή του πυρπολιτή Κωνσταντίνου Κανάρη. Ένας παιδιώτης γέροντας, σκυπτός από τα χρόνια, με κάταστρα μακριά μαλλιά, με πύλη ματιά, σαν πλάτανος θεόρατος, γυρμένος από τα χιόνια, περνούσε πάντα στο νησί τα μαύρα κυρατιά. Είναι από εκείνη τη γενιά και ο γέρος ο πετάνος, που ακόμα και στον ύπνο του την έκρεμο φλουκάνος. Είναι από εκείνους που έφυσαν τα θάλασσα του αίμα, από τους χίλιους που έβγαλε πατρίνα μου χρυσή. Είναι από εκείνους που έβαλαν στην κεφαλή του θέμα και άμμος βυθίστηκανε στο δοξαστό νησί. Είχες αστέρια ολόλαμπρα στον ουρανό σου κι άλλα, μα εκείνα που δεν έλαμψαν ήσανε πιο μεγάλα. Σαν έγραψαν το ταυλό την ιστορία μόνη, χωρίς για αυτούς τους ήρωες μια λέξη αυτή να πει, με την πηγή του για σταυρό κι αυτήν το βαλόνι, άλλοι στα δίχτυα γύριζαν και άλλοι στο κουμπί. Στο λοκάπο των σπετσών, τα χρώμικα λιοντάρια, με τις βαρκούλες έπιαναν στο περιγιάλι ψάρια. Ο γέρος μας παράπονο, ποτέ δεν λέει κανένα. Μα καπετάνιους αληδοί μέσα στα βασιλικά, εκείνους που είχε ναύτες με μάτια βουλκωμένα, στα περασμένα γύριζε και στα πυρπολικά. Και ξαπλωμένος δίπλα μου, μου λέγε εκεί στην άμμο, πόσα καράβια εκάψανε στη Δένεδο, στη Σάμμο. Παιδί μου, τώρα γέρασα. Παιδί μου, θα ποθάνω. Ένας ματρόζος δεν μπορεί να κάνει το ζητιάνο. Μα να βαστάξω δεν μπορώ της πείνας στο καημό. Κλαίω που αφήνω το νησί. Θα πάω στην Αθήνα. Πριν πεθαμένο με έβριτε μια μέρα από την πείνα. Μου λένε ο καπετάν Κωνσταντής, απ' τα Ψαρά εκεί πέρα, ως υπουργός εγίνηκε, μεγάλος και τρανός. Και αν θυμηθεί πως τη ζωή του έσωσα μια μέρα, απ' έξω από την Τένεδο, μπορούσε ο Ψαριανός να κάνει τίποτε για μένα, κι ίσως να δώσουν κάτι σε εκείνον που είχε τάλαρα η στέρνα του γεμάτη. 5-6 μέρες ύστερα δεν μπήκε στο βαπόρι. Ακουμπιστός περίλικος επάνω στο ραβδί, ώσπου στη Ρίδρα έφτασε και γύρισε στη Βιώρη. Το λατρευτό του το νησί, ο γέροντας να ηθεί. Και σκύβοντας τα κύματα, δακρύβευτος ερώτα. Πώς φεύγει τώρα το νησί και πώς ερχόταν πρώτα.
μου, είναι πάνω ο Κωνσταντής. Ποιος Κωνσταντής? Αυτός, ο Ψαριανός. Δεν λέει κανένα Ψαριανό εδώ. Εδώ είναι Υπουργείο. Να διανέψεις πήγαινε μέσα στο νοσοκομείο. Αν οι Σιτσιάνοι σαν και με δεν έγιναν το αίμα, οι καπετάνοι σαν και σε δεν θα φορούσαν στέμα. Τι σήμερα εδώ? Δεν με θυμάσαι, Κωνσταντή. Γρήγορα εσύ με ξέχασες. Μα σε θυμάμαι εγώ. Ποιος τόλπιζε να ειδήποτες τον καπετάνιο Ζήτουλα, τον ναύτη υπουργό. Ποιος είσαι καπετάνιο και ποιο είναι το νησί σου? 50 χρόνια μια ζωή περάσαμε. Θυμήσου τις καλές μας εποχής, εκείνη στον καιρό. Μήπως εσά μου ήσουν την εποχή εκείνη, στην Κώση στην Αλεξάνδρεια, στη Χιώστη Μυτιλίνη? Απ' έξω από την Τένεδο. 55 χρόνια περάσαν από τη στιγμή εκείνη, σαν φτερό. Σαν να σε βλέπω, Κωνσταντή, δεν θα ξεχάσω αιώνια. Ακόμα στο πουρλότο σου, καβάλα σε θωρώ. Δεν ήταν χρόνος που έκαψε στοιχείο την αμβαρχίδα. Κι ήταν η πρώτη μου φορά εκείνη που σε είδα. Απ' έξω από την Τένεδο, θυμάσαι? Μια φρεγάδα σε βάλε μπρος. Μαράπη κουαλόγου γλυγοράδα. Μοχτοβατσέλα πίσω της, εμοιάζαν περιστέρια. Κι εσύ, γεράκι γύρω τους, επάνω στο βουλότο, που την κορβέτα τίναξες πρωτύτερα στα αστέρια. Σαν δαίμονας στο καπνό, γλιστρούσες και στον κρότο. Σε καμαρώνω από μακριά, οι ναύτες και ο αεροδρόμος, σε ξόλιγαν να φύγουνε. Τους είχε πιάσει δρόμος, γιατί η αρμάδα τζίγωνε. Επάνω στο τιμόνι, θάρρος τους ναύτες σου έδινες. Δεν βάσταξε η καρδιά μου. Στο στρίψιμο του τιμονιού μας σήμωσες. Μαντάρα Τούρκος σκοτοζίγωνε. Η μαύρη μου καμπάρα αστροπελέκια και φωτιές και κεραυνούς πετούσε. Μα γρήγορα, μας αδελφίνει γρήγορα και εκείνος εγλιστρούσε. Οι ναύτες μου φωνάζανε, «Τι κάνεις, καπετάνιο?» Και εγώ τους λέω, «Το ψαριανό να σώσω κι ας πεθάνω». Και σου πετώ διηγούμενα και μπαίνεις στο βουρλότο, κάνω τη μόνη δεξιά, το φλογερό το γνώτο του Τούρκου θα σε βουλιάζε. Θυμάσαι? Σου φωνάζω, πρώτους απ' όλους να ανεβείς. Μα δεν μ' ακούς κι αφήνεις άλλοι να ανέβουν. Έσκυψα κι απ' τα μαλλιά στα βράζω και σ' έσωσα και φύγαμε. Μα δάκρυα με αποχύνεις. Ματρόζε μου. Και ενώ οι δύο γίγαντες με τα λευκά κεφάλια, σαν στρατουσκένια δάκρυα κλείουσαν σαν κρυστάλλια, δύο κακοβούνια μοιάζανε γεμάτα από το χιόνι, όταν του ήλιου το φιλί την άνοιξη το λιώνει. Ελευθεριά!
10 Απριλίου, Κυριακή των Βαΐων. Η απόφαση υπήρξε τραγική, αλλά έντιμη και θεωρήθηκε από τους Έλληνες και ξένους ως η τολμηρότερη και γενναιότερη στρατιωτική επιχείρηση της Επανάστασης. Τελευταίες στρατιωτικές επιχειρήσεις έλαβαν χώρα το 1827. Τη χρονιά αυτή είχαμε το θάνατο του Γεωργίου Καραϊσκάκη και την καταστροφή των Ελλήνων στο Φάηρο. Η Ακρόπολη παραδόθηκε στον Μητραχή. Τον Ιούνιο του 1827, στην Τριγρίνα, συγκλήθηκε εθνοσυνέλευση, στην οποία εκλέχθηκε για 7 χρόνια ο Ιωάννης Καποδίστριας, κυβερνήτης της Ελλάδος. Η συνέλευση την 1η Μαΐου του 1827, λίγες μέρες πριν τη λήξη των εργασιών της, ψήφισε τον πολιτικό σύνταγμα της Ελλάδος, ένα από τα σημαντικότερα επιτεύγματα στην πολιτική ιστορία της νεότερης Ελλάδας. Ο καθαρισμός των αρμοδιοτήτων του κυβερνήτη και της Βουλής και η διάκριση των 3 εξουσιών, εκτελεστικής, νομοθετικής και διδακτικής, διατυπώνονται με σαφήνεια, ενώ είναι εμφανές το κλίμα φιλελευθερισμού που διαπνέει όλες τις διατάξεις, έτσι ώστε δικαιολογημένα να θεωρείται το δημοκρατικότερο σύνταγμα της εποχής. Μέγιασε βράχε να διαβώ, το κύμα αντριωμένο, λέγει στην πέτρα του γυαλού, θολό, μελανιασμένο. Μέγιασε μες στα στήθη μου, που σαν νεκρά και κρύα, μαύρος βοριάς εφόλιασε και μαύρη τρικυμία. Αφρούς δεν έχω γιάρματα, κούφια βοηδιαντάρα. Έχω ποτάμι αίματα, με θέλγεψη κατάρα, του κόσμου που βαρέθηκε, του κόσμου που είπε τώρα. Βράχε, θα πέσεις, έφτασε η φοβερή σου ώρα. Όταν ερχόμουν σιγά, δειλό, παραδαρμένο, και σόγλυφα και σόκλαινα τα πόδια πουλωμένο, περήφανα και κοίταζες και φώναζες του κόσμου να δει την καταφρόνηση που πάθαινε ο αφρός μου. Κι αντί εγώ, κρυφά κρυφά, εκεί που σε φιλούσα, μέρα και νύχτα σέσκαφτα, τη σάρκα σου ταγούσα, και την πηγή που σ' άνοιγα, το λάκκο που θεκάμω, με φύκια τον εκλάκωνα, τον έκρυβα στην άμμο. Σκύψε στη ρίζα σου, στη θάλασσα στα βύθι, τα θεμελά σου τάφαγα, τάκαμα του φωλήθη. Μέγιασε βράχε να διαβώ, του δούλου το ποδάρι, θα σε πατήσει στο λαιμό, εξύπνησα λιοντάρι. Ο βράχος εκοιμότανε, στην καταχνιά κρυμμένος, ανέστητος σου φαίνεται, νεκρός, σαβανωμένος. Το μούγκρισμα του κύματος, την άσπλαχνη φοβέρα, 1000 φορές την άκουσεν ο βράχος τον εθέρα, να διβοάτρωμα χτικά, χωρίς καν να ξυπνήσει. Και σήμερα να τρίχιασε, λες θα λιγοψυχήσει. Κύμα, τι θες από με και τι με φοβερίζεις? Ποιος είσαι εσύ και τόλμησες, αντί να με δροσίζεις, αντί με το τραγούδι σου τον ύπνο μου να εφραίνεις και με τα κρύα σου νερά τη φτέρνα μου να πλένεις, εμπρός μου στέκεις φοβερό, μαυρού στεφανωμένο. Όποιος κι αν είσαι μάθετο, εύκολα δεν πεθαίνω. Βράχε, με λένε εκδίκηση, με πότισεν ο χρόνος, χολή και καταφρόνηση, μ' ανάθρεψεν ο πόνος. Ήμουνα δάκρυ μια φορά, μα τώρα, κοίταξέ με, έγινα θάλασσα πλατιά. Πέσε, προσκύνησέ με. Ο βράχος
άκουσε φοβάθηκε. Το κύμα στην ορμή του εκαταπόδησε με μια στο κούφιο το κορμί του. Χάνεται μες στην άβυσσο, τρίβεται, σβιέται, λιώνει, ξανά από χιόνι. Επάνω του ευόγγιζε για λίγο αγριωμένη η θάλασσα και κλείστηκε. Τώρα δεν απομένει στον τόπο που ήταν το στοιχείο κανείς, παρά το κύμα που παίζει γαλανόλευκο επάνω από το μνήμα. Δεν πρέπει να το ψάξουμε την παράδοση της φυλής μας. Όποιος γεννήθηκε στην Ελλάδα έχει χρέος να συνεχίσει τον αιώνιο ελληνικό θρύο. Όχι ακόμα. Θα το πούμε όλοι μαζί στο τέλος. Όλοι. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος της εορτής μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές της εορτής αυτής που μας έκαναν να νιώσουμε τόσο κατανοητικά
αυτή τη σημερινή μέρα. Πρώτα απ' όλα, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Μάρκου, η οποία είχε την οργάνωση όλες αυτές τις μέρες. Και την κυρία Παπάνη, που βοήθησε. Την κυρία Σταυρούλα Βλάχου, που τόσο πολύ μας βοήθησε στην Εξαρδία. Τα παιδιά της Εξαρδίας μας, Αργεντίνη Ματουλά, Σκοπλητέ, Βλάβο Αργυρό, ένας που θα πει το όνομά του, θα σηκώνεται, τη Μαράδα Κοντινή, τη Μαράδα Βασιλική, τη Μαρά Σοφία, Καλογιάννη Νεφέλη, Καραμπουρνιώτη Βάσια, Κοποράκη Δήμητρα, Μητσεροπούλη Ευδοκία και Σάνας Κυριάκο. Επίσης, όλα τα παιδιά που θα ακούσουν το όνομά τους θα έρθουν εδώ μπροστά. Δραπανιώτη Καλοπίνα, Ζαντιμοπούλου Ευαγγελία, Ξαναξιώτη Νάγια, Μιναράκου Μιχαέλα, Σγόντος Νίκος, Σίγμας Γιώργος, Σιμαράς Θωμάς, Κουρβέλης Γιάννης, Ξαναξιώτη Νάγια, Γουλγούνης Γιάννης, Κοποράκη Μαριάνθη, Δήμα Αλεξάνδρα, Νικογιάννη Γιασεμίνα, Μαυρομιχάη Μαριλένα. Πολύ ωραία. Κούτα Μέγη. Πριν κλείσουμε πάλι τη γιορτή, θέλω να πείτε για να πούμε όλοι μαζί ευλαβικά τον εθνικό ύμνο. Επίσης, σας υπενθυμίζω ότι θα φύγουμε από εδώ, είναι η κυρία Μπουραντά, να κατέβουμε κάτω μπροστά στο Ποσειδόνιο για να κάνουμε την τελική μας δοκιμαστική παρέλαση. Και του χρόνου λοιπόν να είμαστε καλά. Ήρθε και η κυρία Στόφυλλα να παρακολουθήσει τη γιορτή μας, εκτός του κύριου Σαντέλου που τα είπαμε. Όλοι μαζί λοιπόν ευλαβικά